Την καλημέρα μου σε ακόμα ένα βίντεο της Kyris Cars. Έχουμε καιρό να κάνουμε ένα αναλυτικό βίντεο. Λοιπόν, έχουμε την τιμή όμως μετά από τόσο καιρό να κάνουμε ένα αναλυτικό βίντεο με το πιο ακριβό αμάξι που έχουμε πουλήσει ως τώρα και την πιο μεγάλη δουλειά που έχουμε πάρει ως τώρα. Με ένα πορτερές αυτοκίνητο, γρήγορο αυτοκίνητο και όχι στη βασική του έκδοση, αλλά στην κορυφαία. Μιλάμε για το CLA 45S, η performance έκδοσή του, η facelift έκδοση του αυτοκινήτου. Ένα αμάξι το οποίο έχει 420 άλογα, ένα αμάξι το οποίο χτυπάει ακόμα και τα μητρία που είναι μια κατηγορία πάνω από το αυτοκίνητο αυτό. Ένα αμάξι πολύ γεμάτο με έξτρα και ένα πολυτέλες αυτοκίνητο και πάνω απ' όλα ένα αμάξι για πίστα, φτιαγμένο για πίστα. Το τι εννοώ θα το δούμε μετά μέσα στο infotainment system που έχει. Λοιπόν, θα πούμε κάποια βασικά στοιχεία και κάτι πάνω σε αυτό. Δυστυχώς δεν μπορούσαμε να βρούμε τα στοιχεία όλα μαζεμένα σε μια σελίδα και έτσι έχουμε λίγο μια μίξη από διάφορες σελίδες για τα στοιχεία του αυτοκίνητου αυτού. Και ο λόγος είναι ότι μιλάμε για την performance έκδοση, όχι την απλή έκδοση. Για την απλή έκδοση είχαμε κάποια στοιχεία. Λοιπόν, τι έχουμε να κάνουμε εδώ πέρα? Mercedes-Benz CLA 45S FIA Matic, δηλαδή 4 Matic Plus. Είναι το σύστημα τετρακίνησης το κορυφαίο της Mercedes. Όχι το FIA Matic το απλό. Από εκεί και πέρα, το αυτοκίνητο αυτό έχει 421 άλογα. Η βασική έκδοση του AMG έχει 387 άλογα. Εδώ είμαστε 30 κάτι άλογα παραπάνω. Από εκεί και πέρα έχουμε 0% σε 4,1 δευτερόλεπτα. Μέγιστη τελική ταχύτητα που επιτρέπει η Mercedes το αυτοκίνητο αυτό είναι τα 270 χιλιόμετρα. Το συγκεκριμένο έχει κόφθει στα 258 χιλιόμετρα. Το αμάξι, πιστεύω, επειδή το έχουμε δοκιμάσει στο δρόμο, ξεπερνάει σίγουρα τα 320 χιλιόμετρα τελική, εάν το δώσει, αν το ανοίξει τελείως η Mercedes. Λοιπόν, από εκεί και πέρα έχουμε 2 λίτρη μηχανή μέσα, με turbo εννοείται οριζοντίως, και την ακρίβεια είναι 1991 κυβικά εκατοστά. Τα 421 άλογα αποδίδονται στις 6.750 στροφές. Το αμάξι έχει 500 νοτρόμετρα ντροπής στις 5.000 στροφές. Έχουμε 8τάχυτο κυβότιο διπλού συμπλέκτη της AMG. Είναι διαφορετικό με το 8τάχυτο που έχουν τα απλά μοντέλα της Mercedes. Τετρακίνηση όπως είπαμε, 0% σε 4,1. Τελική max κλειδωμένη βέβαια από τη Mercedes 2,70, 2,58 εδώ πέρα. Μέση κατανάλωση είναι ανάμεσα στα 8,1 και 8,4 λίτρα. Πάρα πολύ καλή για αμάξι που είναι τετρακίνητο και έχει 400 άλογα. Λοιπόν, και καύσα αέρια, CO2, είμαστε ανάμεσα στα 186 και 191 γραμμάρια το χιλιόμετρο. Τώρα από εκεί πέρα το αμάξι ανοίγει στη compact κατηγορία λιμουζίνε, κουπέ, grand κουπέ ας το πούμε. Τι άλλα στοιχεία που να σας ενδιαφέρουν? Ντεπόζιτο έχουμε 50 λίτρα στο αυτοκίνητο. Αυτά, δεν βλέπω τώρα κάτι άλλο που να μην έχουμε στο άλλο χαρτί. Αυτά από εδώ. Τώρα, όσο και τα αμάξι, κάνουμε μια γύρα μαζί, να δούμε τι έχει απ' έξω. Θα πάμε μέσα μετά να δούμε χώρους, ποιότητα υλικών, infotainment system, μηχανή, όλα μαζί. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ πέρα? Έχουμε full LED φώτα, τα οποία αυτά ονομάζει η Mercedes Multi Dream LED. Θα έχουμε πλάνο το βράδυ να δείτε πώς ανοίγουν τα φώτα. Είναι ουσιαστικά κάτι παρόμοιο με το Matrix LED που έχει Audi. Τι σημαίνει αυτό? Η μεγάλη σκάλα είναι μόνιμα ανοιχτή το βράδυ και όπου υπάρχει αυτοκίνητο, μόνο σε εκείνο το σημείο σβήνει το φως. Από εκεί και πέρα, αυτόματα φώτα, αυτομετροκαθαριστήρες, lane assist που πιάνει τις γραμμές του δρόμου, ραντάρ που πιάνει το αμάξι μπροστά και φρενάρει αν δεν φρενάρουμε εμείς, αισθητήρες παρκαρίσματος, κάμερες 360 μοίρες. Τι άλλο? Από εκεί έχουμε αεραγωγό και βγάζει το φίλτρο του αέρα μπροστά για να έχει το αμάξι καλύτερη ψήξη και να παίρνει καλύτερα τον αέρα μέσα. Θα ήθελα όπως τα πιο μεγάλα μοντέλα να έχει και από εδώ αεραγωγό, αλλά εντάξει, επειδή είναι για τετρακίνητρο αυτοκίνητο υπάρχει μόνο από εκεί. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε? Αυτά από μπροστά. Ερχόμαστε από δίπλα. AMG φρένα, αεριζόμενα και τρυπητά εννοείται μπροστά πίσω. Εδώ βλέπετε και τα κίνηση είναι FIA Matic Plus. Είναι έξτρα τετρακίνηση της Mercedes. LED εννοείται στον καθρέφτη. Πανοράμα στο αυτοκίνητο. Φιμέτζα μια πίσω.
Βλέπετε ότι έχει και από δίπλα χυλάκια, όπως και μπροστά. Εντάξει, το ντεπόζιτο, ένα τυπικό ντεπόζιτο όπως και στα normal μοντέλα, δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο. Κάτι που δεν μ' αρέσει και είναι AMG είναι ακριβώς το ίδιο ντεπόζιτο όπως τα υπόλοιπα μοντέλα. Το καταλαβαίνω από τη μία γιατί κάνω για οικονομία. Στα diesel μοντέλα εδώ μπαίνει το AdBlue. Δεν υπάρχει AMG diesel όμως και δεν θα ήθελα να είναι έτσι. Θα ήθελα, εφόσον είναι κάτι ιδιαίτερο στη Mercedes, να υπήρχε ένα άλλο ντεπόζιτο. Εντάξει, αυτά είναι βέβαια παράπονα για λίγους, αλλά τέλος πάντων. Κάτι άλλο που έχει από δίπλα μια λεπτομέρεια είναι το ότι έχουμε ένα χυλάκι και αυτό το κάνει για να μην πετάγονται νερά πίσω και κάνουν το αμάξι βρώμικο. Από εκεί και πέρα, εδώ έχουμε ένα ραγωγό, ο οποίος είναι βέβαια ψεύτικος, δεν παίρνει αέρας από εδώ, είναι κλειστό, είναι μόνο για ομορφιά. Full LED φανάρι πίσω, αισθητήρες, κάμερα εννοείται. Εδώ βλέπετε και την ονομασία 45S, μιας και είναι το performance πακέτο. Αυτό έχει λειτουργία, είναι πραγματικό. Κάτι που επίσης δεν μου αρέσει είναι ότι εδώ μιας και έχουμε εδώ πέρα 4 εξατμίσεις, στην πραγματικότητα από μέσα είναι μία και μία. Θα ήθελα να βγαίνουν πραγματικά 4 και μην είναι μόνο πλαστικό. Λοιπόν, αυτά τα λίγα. Έχουμε ένα μεγάλο χυλάκι για ροτομή πίσω και πάμε λίγο μέσα στο αυτοκίνητο. Έχουμε ικανοποιητικό χώρο στο προπαγκάζ, αρκετά μεγάλο μπορώ να πω. Έχουμε θήκες, έχουμε ένα ηχείο εκεί πέρα μέσα και εδώ από κάτω έχουμε ακόμα ένα ηχείο, έχουμε το kit σε περίπτωση που πάθουμε λάθος στον δρόμο, έχουμε το γρίλο μας και γενικά ένα αμάξι πλήρως εξοπλισμένο. Επίσης εδώ είναι και το τριγωνάκι του πάνω. Εντάξει, εδώ έχουμε πλαστικό, έχει κάτι ιδιαίτερο. Αλλιώς εδώ είναι όλο ύφασμα μέσα, παιδιά. Όλο με μοκέτα. Αυτά από εδώ. Πάμε τώρα μέσα. Να δούμε λίγο τους χώρους του αυτοκινήτου. Κάτι που δεν είπα, ο καθρέφτης έχει σύστημα τυφλής γωνίας. Μας προειδοποιεί δηλαδή αν έχουμε αμάξι στην τυφλή γωνία και δεν το βλέπουμε. Λοιπόν, πόρτα. Έχω ένα παράπονο και για εδώ και για μπροστά. Και είναι παράπονο επειδή μιλάμε για AMG και μιλάμε για Mercedes. Αν μιλάγαμε για την απλή έκδοση, δεν θα ήταν παράπονο για μένα. Τι εννοώ? Δερματίνη με κόκκινη γραφή, πάρα πολύ καλά. Αλκαντάρα, εννοείται αυτό με τα παράθυρα, αλλά πλαστικό, κακό πλαστικό. Πλαστικό, λες και οδηγάμε Ρενό. Γιατί? Έχουμε βέβαια τα καλά ηχεία. Το καλό είναι ότι δεν τρίζει τίποτα. Αλλά θα ήθελα από τη Mercedes, μιας και μιλάμε για AMG και για performance AMG, αυτό εδώ να είναι κάτι καλύτερο. Εν πάση περιπτώσει, αυτά από εδώ. Θα έρθει τώρα λίγο μπροστά, να δούμε λίγο μέσα χώρους. Το κάθισμα είναι σε μένα. Είναι το top κάθισμα της Mercedes. Λοιπόν, είναι σε μένα, έχω ένα 70, έχω αρκετό χώρο μπροστά. Κάθομαι αναπαυτικά πίσω, μιας έχουμε και πίσω bucket καθίσματα. Συνδυασμός αλκαντάρα, δέρμα. Θα δείτε παράλληλα όσο μιλάω εγώ τώρα και πλάνα μέσα το αυτοκίνητο. Έχουμε και Isofix πίσω. Έχουμε μαύρο υφασμάτινο ουρανό. Έχουμε LED φώτα δεξιά και αριστερά. Αυτά από εδώ, δύο ραγωγοί, τους οποίους μπορείς και να κλείσεις κάπως έτσι, να ανοίξεις. Έχουμε εδώ επίσης μια μικρή θήκη με 2 5V θύρες USB-C. Να βάλουμε το κινητό μας να φορτίσει. Λοιπόν, τεμπέλη δεν έχουμε, παιδιά. Όχι, δεν έχει τεμπέλη. Αυτά από εδώ, δύο ηχεία πίσω όπως είπαμε. Simple, κόκκινες ζώνες, κόκκινη γραφή στο κάθισμα. Όπως είπα, όσο λέω στο βίντεο μιλάω, θα βλέπετε πλάνα από μέσα και θα καταλαβαίνετε τι εννοώ. Αυτά από εδώ. Φύγαμε μπροστά. Κάτι που μου αρέσει είναι ότι δεν έχουμε ράμεν πάνω, το πλαστικό. Ζω μπροστά, ίδιο σκηνικό με πίσω. Δερματίνη, αλκαντάρα με κόκκινη γραφή. Εδώ έχουμε και το κάθισμα θερμαινόμενο, 3 σκάλες. Αυτόματα παράθυρα εννοείται, αυτόματοι καθρέφτες, αυτόματο κλείδωμα. Έχουμε και το κουμπάκι το προπαγκάζ πίσω. Τα καλά ηχεία, αλλά πλαστικό. Μισή πόρτα πλαστικό. Κρίμα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, πάμε εδώ. Εννοείται ηλεκτρικό χειρόφρενο, εννοείται που είπαμε τα παράθυρα αυτόματα. Από εδώ
ρυθμίζουμε το φωτισμό του καντράν, τα λαμπάκια μέσα και την οθόνη, το φωτισμό της. Φωτομίχλης πίσω, full δερμάτινο τιμόνι. Έχουμε δύο οθόνες μέσα σε έναν ενιαίο χώρο και εδώ είναι μεγάλες οθόνες όλα μέσα γιατί έχει και έκδοση με μικρή οθόνη. Από εκεί πέρα έχουμε τη 12 η ώρα στο τιμόνι πάνω, εννοείται AMG, full δέρμα, κοφτό τιμόνι, κορυφαίο τιμόνι και μου αρέσει πάρα πολύ. Τα paddles εδώ πίσω, στιβαρά paddles, μου αρέσει. Τώρα θα έρθει το κινητό μέσα, να δούμε το αμάξι μαζί, infotainment system, υλικά κατασκευής και όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν παιδιά, εσωτερικό μπροστά του CLA. Για αρχή θα πάμε λίγο να δούμε τα υλικά κατασκευής του και μετά όλα τα υπόλοιπα. Και έχουμε μαύρο γραφείο προς την πίσω ύφασμα. Η κορώνα ντυμένη με ύφασμα. Εδώ έχουμε πάλι δερματίνη σε όλο το τέτοιο μπροστά με κόκκινη γραφή. Εδώ έχουμε δερματίνη. Εδώ έχουμε πλαστικό σουλαπάκι, πλαστικά, όλα αυτά είναι πλαστικά. Εκτός από εδώ που έχουμε δέρμα. Εδώ έχουμε δέρμα και το κάθισμα είναι δέρμα με αλκαντάρα. Και εδώ επίσης έχουμε άλλη έκδοση δέρμα για επένδυση, θέλετε πείτε το, για διακριτικότητα, όπως και τα διαγραφικόκκινη. Λοιπόν, τα καθίσματα μέσα και είναι τα performance και τα sport δεν είναι ηλεκτρικά. Αυτό το κάθισμα βγαίνει μόνο manual για περισσότερη σταθερότητα. Επίσης, όπως και πίσω έχουμε κόκκινες ζώνες στο αυτοκίνητο. Αυτά από τέλεια κατασκευής. Και εδώ πέρα από κάτω έχουμε πλαστικό και εδώ πλαστικό και αυτό πλαστικό και εδώ δέρμα. Τώρα, τι έχουμε? Έχουμε πάρα πολύ κρυφό φωτισμό, ο οποίος είναι εδώ πέρα στους αερογωγούς. Και το καλό στους αερογωγούς είναι ότι όσο το βάζεις στο αμάξι να βγάζει ζεστό αέρα, τόσο θα κοκκινίζουν. Ανεξάρτητα με το τι χρώμα έχουν τα υπόλοιπα μέρη του αυτοκίνητου. Αυτό βέβαια μπορείς να το αλλάξεις στις ρυθμίσεις. Λοιπόν, ναι, από εκεί πέρα έχουμε φωτισμό εδώ κάτω, το οποίο φωτίζει όλο το μπροστά μέρος. Έχουμε φωτισμό στις πόρτες, στα χερούλια, στα πόδια και πίσω στα χερούλια και στα πόδια. Αυτά τα λίγα από εδώ. Πάμε γύρω-γύρω πρώτα να δούμε τι έχουμε και μετά θα πάμε και στο infotainment system. Πάνω στο αυτοκίνητο. Εδώ έχουμε θήκη να βάλουμε τα γυαλιά μας και μέσα έχουμε και λαστιχένιο πάτωμα για να μην ληστράει. SOS κουμπάκι το οποίο μας συνδέει με την Mercedes σε περίπτωση που έχουμε κάποια βλάβη στο δρόμο. Full LED φώτα, το οποίο από εδώ τα ρυθμίζεις άμα θέλεις ανοίγει ή όχι και ποιο θες ανοίγει. Δύο μικρά μικρόφωνα για οδηγό και συνοδηγό. Μετά εδώ έχουμε LED λαμπίτσα και τον καθρέφτη μας, ο οποίος είναι με κάτι σαν δερματίνη. Θα ήθελα και κάτι πιο ποιοτικό, είναι αλήθεια. Το βλέπω πολύ ψεύτικο. Έχουμε έστρα αυτόματο καθρέφτη, ο οποίος το ρόλει μόνο στο βράδυ. Αν έχουμε αμάξι πίσω με μεγάλη σκάλα. Όπως και αυτόματα καθρέφτης που θα ρόλουν είναι και εξωτερική. Όπως έχω πει, θα έχουμε τα καλά ηχεία στο αυτοκίνητο. Να με συγχωρείτε, δεν θυμάμαι πώς λέγεται τη μάρκα, θα το δούμε σε λίγο μαζί εδώ μέσα. Έχει λίγο παράξενο όνομα. Από εκεί και πέρα, τι άλλο? Το καλό που έχει το CLA που πολλά νέα μοντέλα δεν έχουν είναι ότι έχουμε ακόμα κουμπάκια για τα βασικά. Όπως εδώ έχουμε το κλίμα. Και δεν πρέπει να πάμε εδώ σε μενού και άλλο μενού και άλλο μενού. Είναι όλα τα κουμπάκια του κλίματος εδώ πέρα και μπορούμε γρήγορα καθότι οδηγάμε να ρυθμίζουμε την θερμοκρασία του αυτοκινήτου. Από εκεί πέρα έχουμε ένα touchpad, το οποίο είναι πάλι κάτι πολύ ωραίο. Και αντί να είμαστε εδώ και να πατάμε κουμπάκια και να χάνουμε τον δρόμο μας, είμαστε εδώ με το χέρι. Βλέπετε? Και κάνεις τα πάντα. Και έχεις και δόνηση και αίσθηση του δικασμού. Και να πατάς μπορείς και να κάνεις ό,τι θες μπορείς. Και εδώ και το hub menu. Από εκεί και πέρα έχουμε τον ήχο εδώ πέρα πάνω. Έχουμε το Drive Select με τα διάφορα mode του αυτοκινήτου. Sport, Sport Plus, Individual. Έχει και εγκλάτε, άμα γλιστράει ή όχι. Άμα έχει βροχή στον δρόμο. Navi, GPS, Media, ράδιο, τηλέφωνο. Εδώ μπορούμε να έχουμε κάτι αγαπημένο. Το αυτοκινήτου, κάμερες, 360 μοίρες, τεμπέλης, κουμπάκι για εξατμίσεις, κουμπάκι για το σασμάν, κουμπάκι για το ESP, δύο σκάλες ESP, το ντουλαπάκι μας, εδώ πέρα που και εδώ έχουμε μια θύρα USB-C, μέσα με αρκετό χώρο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα και το κάθισμα αυτό είναι θερμαινόμενο, το κουμπάκι στην πόρτα, το ντουλαπάκι εδώ, κάτι normal, το ντουλαπάκι μέσα που εδώ πάνω έχει και ακόμα ένα κρυφό χώρο, να βάλεις κάτι αξίας ας πούμε, και έτσι κλείνει. Λοιπόν, εδώ επίσης έχουμε
άλλη μια θήκη. Εδώ να βάλουμε κάτι να φορτίσει με το USB-C. Ένα ακόμα παράπονο που έχω, το Android Auto και το Apple CarPlay δουλεύει μόνο με USB-C. Ενώ άλλα μοντέλα του 2020 είναι ήδη με Bluetooth. Και θα ήθελα και αυτό, μιας και μιλάμε για τη Phase έκδοση, να γίνεται σύνδεση στο Android Auto και στο Apple CarPlay με Bluetooth. Εντάξει, όχι κάτι ιδιαίτερο, τη σημασία είναι ότι το έχουμε. Από εκεί πέρα, δύο ποτηροθήκες μπροστά. Εδώ ανοίγει η μηχανή, εννοείται χωρίς κλειδί. Start-stop έχουμε. Στο τιμόνι πάνω έχουμε εδώ κάποια touch, δύο touch μικρά σημεία, με το οποίο το δεξί παίζουμε μπάλα με την οθόνη. Όπως επίσης και από εδώ και είναι και touch οθόνη. Μπορείς δηλαδή η οθόνη αυτή την παίζει μπάλα όπως θες. Είτε από το τιμόνι, είτε από εδώ, είτε με το χέρι σου. Πολύ ωραίο αυτό. Με αυτό το touch εδώ πέρα παίζουμε μπάλα με αυτή την οθόνη. Θα τα δούμε σε λίγο μαζί. Από εκεί πέρα, τηλέφωνο. Εδώ μπορείς να μιλήσεις με το αυτοκίνητό σου. Είναι το σύστημα το MBUX της Mercedes, το οποίο λες το Hey Mercedes. Was kann ich für dich tun? Sag mir einen Witz, erzähl mir einen Witz über BMW. I zu Pi. Bleib mal rational. Pi zu I. Werde mal real. Άλλο είπα, το καταλάβει, αλλά εντάξει. Με το αμάξι, μπες περιπτώσει, μπορείτε να επικοινωνείτε με το κουμπάκι αυτό ή με αυτό που είπα εγώ. Δεν το ξαναλέω γιατί θα ξαναμιλάει πάλι. Λοιπόν, τηλέφωνο από εδώ, hub menu, αυτόματος πιλότος και limit από τη μεριά αυτή. Το AMG το βλέπετε παντού μες στο αυτοκίνητο. AMG εδώ, AMG στο τιμόνι, AMG στο κάθισμα, πατάκια AMG, στην πόρτα AMG φωτιζόμενο, παντού υπάρχει το AMG. Λοιπόν. Αυτά νομίζω τα κουμπάρια για τα γύρω. Πάμε τώρα λίγο στο infotainment, να δούμε γενικά εδώ στις οθόνες τι έχουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα λίγο μαζί το αυτοκίνητο, θα γυρίσει λίγο η κάμερα. Τι έχουμε? Navigation, στο οποίο έχουμε και 3D κτίρια μέσα στις πόλεις. Τώρα δεν είμαστε σε πόλη, είμαστε σε χωριό, δουλεύει τέλεια. Το τηλέφωνο, ράδιο, FM ή μουσική. Το κινητό μας που συνδέουμε, τα comfort αυτοκινήτου. Εδώ ο φωτισμός, κλίμα, ζώνες, εδώ είναι ξεχωριστές ρυθμίσεις για το καθένα. Εδώ το πόσο να χτυπάει, το accent, είναι η διακριτικότητα, ambiente, φωτισμός και τα duzen. Λοιπόν, αυτά. Από εδώ, τα duzen είναι αυτά εδώ πέρα που βλέπετε. Τώρα, track, pace. Εδώ πάμε μέσα. Έχουμε drag race, δηλαδή launch control στο αυτοκίνητο, τηλεμετρία, διάφορες ρυθμίσεις. Εδώ έχουμε και διάφορες πίστες που μπορούμε να βάλουμε τα στοιχεία μας και να μετράει το αυτοκίνητο μόνο του. Βλέπετε εδώ τι θα μας δείχνει, G-Force, το boost, λάστιχα αέρα, η χρόνη μας. Λοιπόν, και εδώ υπάρχει και κατηγορία με τις πίστες, παρακαλώ. Βλέπετε εδώ όλες τις πίστες που υπάρχουν μέσα. Γι' αυτό και όλο το αμάξι έχει φτιαχτεί για πίστες. Αυτό είναι κάτι πολύ ωραίο, κάτι πολύ όμορφο. Και εδώ είναι που μπορείς να βάλεις μέσα και άλλες πίστες. Βάζεις μια μνήμη στο αυτοκίνητο μέσα και αποθηκεύεις και νέες διαδρομές δικές σου. Είσαι στο βουνό για παράδειγμα, είσαι σε ένα νησί, κάνεις μια ειδική διαδρομή, την αποθηκεύεις εδώ και την έχεις. Αυτά τα λίγα και τα ωραία από εδώ. Εδώ πάμε στο performance της AMG. Βλέπετε εδώ γκάζι, φρένο, η G δυνάμεις, μηχανή στο αυτοκίνητο, θερμοκρασίες, λάδια, νερά, κατανάλωση, Dynamic Select. Εδώ είναι το individual, πώς να κάνουμε το αυτοκίνητό μας. Εδώ έχουμε να ρυθμίσουμε το Antrip, η μηχανή νομίζω είναι αυτό, ναι. Το Sasman, πώς να δουλεύει. Εδώ είναι η τροχή, οι αναρτήσεις του. Το έχουμε στο Advanced. Πάλι το στο Basic αυτό, να είμαστε cool. Και εδώ εξαρμίσεις, πώς να ακούγονται. Αυτά από εδώ. Τι άλλο
Τι άλλο, εδώ στο Fast Track που λέει έχουμε επίσης και το πόσες μοίρες τρίβουν οι ρόδες και εδώ το αμάξι πιο κοντά. Όταν προχωράς στον δρόμο το βλέπεις και να προχωράει κιόλας. Λοιπόν, αυτά από εδώ. Έχουμε και διάφορα apps στην Mercedes, αλλά πρέπει να συνδέσεις το κινητό σου για να το δεις. Έχουμε και ίντερνετ. Έχουμε store της Mercedes όπως το Play Store και το App Store. Και εδώ μπορείς να κάνεις διάφορες αγορές. Όπως ας πούμε να αγοράσεις να έχεις high definition ράδιο στο αυτοκίνητο. Όπως να πληρώσεις και να αγοράσεις το ψηφιακό ράδιο. Είναι πράγματα που έχει ήδη το αμάξι πάνω, αλλά για να τα ενεργοποιήσεις πρέπει να αγοράσεις το άμπο από την Mercedes μέσα. Έτσι κάποιοι βάζουν λεφτά και αυτοί έξτρα. Όπως στο YouTube, όπως στο Spotify ας πούμε. Αυτά. Και εδώ έχουμε μετά τις ρυθμίσεις του αυτοκινήτου. Εδώ είναι για το Lane Assist, Parktronic, τα assistant, κάμερα και parking. Το αμάξι μπορεί να παρκάρει μόνο του στον δρόμο. Εδώ είναι που καταλαβαίνει τις πινακίδες του δρόμου και σου λέει να σε προειδοποιεί και ακουστικά ή μόνο να σου δείχνει. Το σύστημα που πιάνει τις γραμμές του δρόμου. Έχουμε εδώ πέρα το αυτόματο φρενάρισμα. Αν κάτι βγει μπροστά μας, βλέπετε. Σύστημα προειδοποίησης. Αν εδώ σημαίνει αν ιστάξετε, για παράδειγμα, σας λέει να κάνετε διάλειμμα για καφέ. Abblendlicht. Εδώ καταλαβαίνει Ampel Ansicht. Καταλαβαίνει και φανάρια στον δρόμο, αν υπάρχει φανάρι μπροστά μας ή όχι. Το Totwinkel, αυτό που σας είπα στον καθρέφτη που καταλαβαίνει αν το αυτοκίνητο, αν έχουμε αυτοκίνητο στην τυφλή γωνία μέσα. Λοιπόν, αυτά από εδώ. Αυτοκίνητο τώρα. Έχουμε σύστημα το οποίο μπορεί να μας προειδοποιεί αν έχουμε πάνω χειμωνιάτικα λάστιχα στο πόσο να τρέχουμε. Αυτόματο κλείδωμα. Εδώ πέρα δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Αυτόματα να κλείνουν οι καθρέφτες. Tankstelle suchen, να ψάχνει βενζινάδικα αν έχουμε λαμπάκι αναμένο. Ruhezustand, να κλείνουν όλα μόνα τους όταν το αμάξι είναι στο ρεύμα. Εδώ κάτι τιμάτα για τα φώτα, βλέπετε εδώ κρυφός φωτισμός. Nachleuchten außen, δηλαδή όταν φεύγουμε το αυτοκίνητο πόσο ώρα να φωτίζουν ακόμα τα φώτα. Nachleuchten innen, πόσο να φωτίζουν τα φώτα μέσα όταν βγαίνουμε το αυτοκίνητο. Intelligent Light System, αυτό είναι τα φώτα, το Matrix LED που σας λέω εγώ. Βλέπετε, να στρίβουνε ή άμα έχει αμάξι μπροστά να κόβει το φως εκεί μέσα στο αυτοκίνητο. Umfeld Leuchte, οι καθρέφτες, τα φώτα, πίσω τα φώτα. Αυτά τα λίγα. Από εδώ μετά έχουμε ρυθμίσεις το καντράν. Εδώ έχουμε τα διάφορα καντράν, έχουμε κλασικό, super sport, κλασικό. Να σου δείτε εδώ το κλασικό φαίνεται κάπως έτσι. Μετά έχουμε το sport, έχουμε το super sport, έχουμε και το unpassing που το κάνουμε στη τραμμόνια μας όπως θέλουμε εμείς. Λοιπόν, εμείς το δούμε στο sport μια φορά όπως το είχαμε. Τα καντράν αυτά έχουν επιπλέον ρυθμίσεις από εδώ, θα το δούμε σε λίγο μαζί. Από εκεί πέρα δεν έχουμε κάτι άλλο από εδώ να σας δείξουμε. Αυτά τα λίγα από εδώ. Ύστερα εδώ έχουμε το μενού που είναι για τη θερμοκρασία. Βλέπετε, άμα το ανοίξουμε μπορούμε να βάλουμε από εδώ θερμοκρασία, που να χτυπάει, αν είναι αυτόματο ή όχι, κλίμα, ιστορικά, τζάμια και από εδώ πάλι κλείνει. Αυτά. Και από εδώ τώρα πάμε λίγο να δούμε εδώ το τι γίνεται. Όπως σας είπα, από εδώ ρυθμίζουμε τα touch. Έχουμε λοιπόν μέσα στο κοντέρ μπορούμε επιπλέον να αλλάξουμε κάποια πράγματα, να δείξουμε το πρόγραμμα που δουλεύουμε. Τα G, τις δυνάμεις, εδώ πέρα την κατανάλωση. Όταν προχωράμε, αντί και εδώ να δείχνει, έχουμε και εδώ ένα κοντέρ που ανεβαίνει ανάλογα με το πόσο λίτρα καίμε. Λοιπόν, το GPS, τους χάρτες, το οποίο χάρτες μπορεί και να γίνει και σε όλο το κατάλληλο σε λίγο μέσα, θα το δούμε μαζί. Και εδώ πέρα είναι και τα ραντάρ που πιάνουν τα αμάξια μπροστά, οι αισθητήρες μας. Λοιπόν, και εδώ είναι απλά οι μόνες στροφές. Εδώ είναι θερμοκρασίες, λάδια, νερά. Και εδώ το boost. Πάμε τώρα στην κεντρική οθόνη. Εδώ βλέπετε έχουμε το GPS. Μπορούμε να έχουμε ύστερα τελευταία προορισμία το GPS. Αν πατήσεις πάνω, βλέπεις εδώ, έχεις τους προορισμούς του τελευταίους. Ύστερα Anzeige που λέει εδώ πέρα. Πατάς πάνω, το κάνεις και όλο χάρτη.
Πας πίσω. Ναι, αυτά από εδώ. Μετά πάμε δίπλα. Εδώ έχουμε επιπλέον ρυθμίσεις. Μπορείς να βάλεις την ώρα. Πάλι στοιχεία ταξιδιού. Το επόμενο βενζινάδικο σε πόση ώρα χρειάζεται. Τα Bluetooth θέματα τα έχει συνδεδεμένα. Ταχύτητα και το κοντέρ μας. Επίσης, αν πας εδώ στο μενού, έχεις επιπλέον ρυθμίσεις. Μπορείς να βάλεις εδώ το GPS σου, το AMG Performance, στοιχεία ταξιδιού, ράδιο, media, ρυθμίσεις από το Cadran, τα service του. Εδώ, όχι εδώ, ένα λεπτό. Εδώ πέρα, 0 Μέλντουγεν, λάστιχα. Βλέπεις εδώ τα λάστιχα να κάνεις πάλι ok την τέτοια τους. Τον αέρα, τον αλλάξεις. Assist Plus, service σε πόσο χρειάζεται. Kühlmittel, το νερό, θερμοκρασία. Λάδι μηχανής. Δείχνει επίσης τι άλλο μπορούμε να σας δείξουμε. Εδώ στοιχεία ταξιδιού, ας πούμε, για παράδειγμα. Το μάξι γενικά είναι πολύ γεμάτο και έχει αρκετά πράγματα για να παίξεις με το αυτοκίνητο. Εμείς εδώ θα βάλουμε εδώ πέρα πάλι το. Έχει εδώ και το performance, ας πούμε, της Mercedes με το boost. Εδώ με τα νιουτρόμετρα και τα κυβικά που έχει στο δρόμο. Με το τι σύστημα δουλεύουμε. G δυνάμεις. Ένα γενικώς γεμάτο αυτοκίνητο. Ένα αμάξι με πάρα πολλά έξτρα. Λοιπόν, κάτι άλλο που δεν σας έδειξα εδώ πέρα. Έχουμε και τα assistant πάλι, βλέπετε εδώ. Στήρες, system passive και οι διάφορες ενδείξεις. Πάμε τώρα πάλι στο GPS. Πίσω. Λοιπόν, αυτά τρία. Έχουμε και το lane assist. Μας δείχνει το comfort, σε ποια ταχύτητα είμαστε μέσα. Λοιπόν, από εδώ έχουμε και τους καθαριστές. Βλέπετε η Mercedes, το κάτι που μου αρέσει είναι ότι από εδώ έχει τις ταχύτητες. Μπαίνεις εδώ drive, Opisten. Λοιπόν, τι άλλο. Αυτά από εδώ. Ναι, αυτό με τους πιλότος. Μπαίνει το P πάλι, χειρόφωνο έχουμε από εδώ και πατάς πάλι μέσα. Από εδώ έχουμε flash, μεγάλη σκάλα, δύο καθαριστήρες. Εδώ στη μία φορά, εδώ είναι στον αυτόματο πιλότο. Πάτημα μια φορά, τα σηκώνει μια φορά. Πάτημα δύο φορές, πετάει και νερά. Αυτά τα λίγα. Από εδώ, κάτι άλλο να πω δεν έχω. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω να ήταν υπέρα αναλυτικό το τι κάναμε. Ελπίζω να έχετε ό,τι πληροφορία χρειάζεται πλέον για το αυτοκίνητο αυτό, όποιος επιθυμεί να το αγοράσει. Και εμείς θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο, το οποίο κατά πάσα πιθανότητα θα είναι με Α3. Έχουμε δύο βίντεο να ετοιμάσουμε με Α3. Αυτά τα λέμε. Κάτι που ξεχάσαμε, παιδιά. Εδώ έχουμε και μία 12V μπρίζα μέσα. Κάτι που ξεχάσαμε να δείξουμε. Το AMG στην πόρτα μπροστά είναι φωτιζόμενο. Επίσης το βράδυ κάτω φωτίζει το σήμα της Mercedes στο πάτωμα. Λοιπόν, ένα αυτό. Νούμερο 2. Ελάτε μπροστά να δείτε. Κάτι μυστικό στα μάτια της Mercedes. Όλα τα μάτια της Mercedes στο θετικό τους τζάμι έχουν υπογραφεί πάνω από τον κατασκευαστή τους. Εάν το αμάξι αλλάχτεί, ακόμα και μέσα στη Mercedes να έρθει το τζάμι, υπάρχει μεν η σφραγίδα της Mercedes, δεν υπάρχει υπογραφή ποτέ σε δεύτερο τζάμι. Αυτό σημαίνει πάντα ότι το τζάμι είναι το αυθεντικό το ακόμα πάνω. Όπως και εδώ. Τώρα, στη μηχανή κάτι ιδιαίτερο που έχουν τα αυτοκίνητα της Mercedes. Τα αμάξια της Mercedes όλα έχουν πάντα, τις AMG βασικά, έχουν πάντα το ταμπελάκι από αυτόν που κατασκεύασε τη μηχανή. Γιατί στη Mercedes τι λένε, μία μηχανή, ένας άνθρωπος. One engine, one man. Λοιπόν, και εδώ πάνω είναι γιατί πώς γίνεται, παίρνουν τα πράγματα της μηχανής όλα και ένας άνθρωπος τα συναρμολογεί μαζί και φτιάχνουν τη μηχανή αυτή. Και εδώ έχουμε τον Hendrik Ουλ, κάτσε, γραμμές τι λέει, Μίρτσε, Hendrik Μίρτσε, στο αμάξι αυτό. Έκανε τη μηχανή αυτή ο τύπος αυτός. Το σήμα της Αφάλταμπαχ είναι επίσης στο αυτοκίνητο πάνω. Λοιπόν, αυτά από εμάς και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.